Αγαπητοί συναγωνιστές, σύντροφοι και συντρόφισσες σε αυτόν τον αγώνα, πίσω στην πλατεία έχει το ηρώο, το μνημείο, το Ανδριάντα ενός Μακεδονομάχου που έπεσε το 1907. Εδώ έχει το άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου και ανάμεσα σε αυτές τις δύο διαφορετικές ιστορικές περιόδους είμαστε εμείς. Είμαστε εμείς που ήρθαμε εδώ να τιμήσουμε, να μιλήσουμε για τον Μέγα Αλέξανδρο, τον μέγιστο των Ελλήνων. Εμείς που είμαστε κατά ουσίαν, κατά σάρκα, κατά αίμα, το ίδιο με αυτούς τους δύο μεγάλους Έλληνες και με όλους αυτούς που περάσανε από αυτή την πατρίδα. Γιατί όλους εμάς δεν μας ενώνει απλά ένα ιστορικό πλαίσιο, μας ενώνει αυτό που είμαστε, το αίμα μας, η σάρκα μας, η μνήμη που κουβαλιέται μέσα από τα κύτταρά μας. Δεν είχαμε τίποτα διαφορετικό από αυτούς που ακολουθήσαν τον Μέγα Αλέξανδρο, από τους Μακεδονομάχους που πολεμήσαν για τη Μακεδονία εδώ πέρα. Τίποτα διαφορετικό, είμαστε το ίδιο. Και κάτω από το άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, του ανθρώπου που με τον πατέρα του τον Φίλιππο κατάφεραν να ενώσουν τους Έλληνες, γιατί πριν 2.500 χρόνια οι πόλεις κράτη που υπήρχαν στον ελλαδικό χώρο αλληλοφαγωνόντουσαν, αλληλοσκοτωνόντουσαν μεταξύ τους και τους περισσότερους από αυτούς τους έβαζαν οι Πέρσες, οι πράκτορες των Περσών, για να μην ενωθούν ποτέ, για να μην γίνουν μια γροθιά οι Έλληνες και μπορέσουν να αντισταθούν στους Πέρσες. Ήρθε λοιπόν ο Μέγας Αλέξανδρος με τον πατέρα του τον Φίλιππο και έκανε ένα όραμα πραγματικότητα. Ένωσε, όχι συζητώντας, ούτε παρακαλώντας, δια του ξύφους τους Έλληνες και τους οδήγησε ενάντια στον πραγματικό εχθρό, στρέφοντας το βλέμμα όλων προς Ανατολάς. 2.500 χρόνια μετά η ιστορία επαναλαμβάνεται και αυτή είναι η μαγεία στην ιστορία, γιατί όποιος διαβάζει ιστορία διαβάζει και το μέλλον. Αυτή τη στιγμή ποια είναι η κατάσταση που επικρατεί στον ελλαδικό χώρο? Μια θλιβερή κατάσταση, οι οποίοι οι Έλληνες έχουν χωριστεί σε κόμματα, ιδεολογήματα, ανθελληνικά παρατάξεις, σε οπαδικές παρατάξεις και έχει μετατραπεί η πατρίδα μας σε μία μάζα. Απ' τη μια μπορεί να μην έχουμε τώρα τα κάστρα και τα σπαθιά και τα δόρια, αλλά η προδοσία έχει έρθει με τον χειρότερο τρόπο, εκ των έσω, με υπογραφές, με μνημόνια, μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί έχουν καταφέρει οι εχθροί μας να έχουν βάλει τα δικά τους παπαγαλάκια εκεί ακριβώς που είναι τα κέντρα εξουσίας αυτού του τόπου. Και με υπογραφές σκλαβωθήκαμε στους τοκογλύφους της Ευρώπης και στο δυνατό που λέγεται ΝΑΤΟ. Αν πρέπει κάποια στιγμή να θελήσουμε να γίνουμε πάλι ελεύθεροι, θα πρέπει να πολεμήσουμε τον διεθνισμό, θα πρέπει να πολεμήσουμε όλα αυτά τα παπαγαλάκια, όλα αυτούς τους υπηρέτες που παίρνουν εντολές εκ των έξω και έχουν μετατρέψει την πατρίδα μας ή που θέλουν να μετατρέψουν τελικά την πατρίδα μας σε ένα χώρο. Σε ένα χώρο όπου θα υπάρχουν μόνο υπηρέτες των ξένων, τα Ελληνόπουλα, που θα τους περιμένουμε να γίνουν τουρίστες, όπου θα υπάρχουν αλλοδαποί και τα δικά μας τα παιδιά θα φεύγουν μετανάστες. Αγαπητοί συναγωνιστές, η μάχη είναι πολύ δύσκολη. Ναι, το ξέρουμε. Είναι όμως μια μάχη που πρέπει να δοθεί, γιατί είναι μάχη επιβίωσης. Όσοι είμαστε εδώ πέρα και όσοι μας ακούνε, θα πρέπει να αντιληφθούν ότι ταχθήκαμε σε αυτό το πλευρό όχι για να κερδίσουμε, αλλά για να χάσουμε. Όχι για να λάβουμε, αλλά για να δώσουμε. Γιατί εμάς εδώ πέρα δεν μας όθησε ούτε το κέρδος, ούτε τα οφίτσια, ούτε τα ωφέλη στον πολιτικό αγώνα. Μας όθησε η ανάγκη να προσπαθήσουμε να επιβιώσουμε.
Για τη μεγαλύτερη ανάγκη από το να παραδώσουμε μια ελεύθερη πατρίδα στα παιδιά μας, για να μην ζήσουν ως σκλάβοι, δεν υπάρχει. Και αυτό δεν μπορεί να συμβεί εάν δεν αντιληφθούμε ποιος είναι ο πραγματικός εχθρός. Αν δεν αντιληφθούμε ότι ο εχθρός δεν βρίσκεται πουθενά αλλού εκτός από τη Βουλή και από τα κέντρα εξουσίας. Πριν λίγο καιρό δημοσιεύσαμε ένα βίντεο όπου ο Γεωργάκης Παπανδρέου έλεγε μέσα στη Βουλή των Ελλήνων ότι αλίμονο εάν ο ελληνισμός ήταν απλά μια υπόθεση του DNA. Γιατί βέβαια αυτόν έτσι τον συμφέρει, εφού η μάνα του είναι Εβραία. Και πρέπει να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Γιατί μετά από αυτό που είπε ο Γεωργάκης Παπανδρέου είπε κάτι άλλο. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς που είσαστε σήμερα βουλευτές θα μπορούσατε να ήσασταν εδώ εάν ήταν μόνο θέμα καταγωγής. Άρα αυτό που και ο ίδιος ανερυθρίαστρα ομολόγησε είναι ότι δεν μας διοικούν Έλληνες, αλλά τους Έλληνες τους διοικούν αλλογενείς, αλλοδαποί, Εβραίοι, Σιωνιστές. Ποιος είναι λοιπόν ο πραγματικός μας εχθρός, ποιος είναι ο κατακτητής στο κεφάλι μας, ποιος είναι αυτός που μας έχει οδηγήσει να είμαστε κακομοίριδες, ποιος είναι αυτός που έχει οδηγήσει το λαό μας να τρώει από τα σκουπίδια? Οι πολιτικοί. Αυτοί που βρίσκονται μες στη Βουλή. Αυτούς που τους ανεχόμαστε. Αυτούς που πάνε κάθε 4 χρόνια και τους ψηφίζουν και τους παρακαλάνε. Συγγνώμη. Αυτούς που νομίζουν ότι μας καταλαβαίνουν, αλλά έχουν τα λεφτά τους στην Ελβετία. Έχουν από 130 σπίτια ο καθένας. Έχουν εταιρείες, πολυεθνικές, φανς. Οι ίδιοι που σας παίρνουν τα σπίτια, οι ίδιοι που σας έχουν κατατήσει να δουλεύετε για 3,60, αυτούς λοιπόν πάτε και τους ξαναψηφίζετε. Φυσικά όχι εσείς που είσαστε εδώ, αλλά κάποιοι άλλοι, και θεωρούν ότι αυτοί που τους ξεπουλήσανε, αυτοί θα τους σώσουν. Είναι ανάγκη εδώ κάτω από τον Ανδριάντα, εδώ κάτω από το μέγιστο των Ελλήνων, το Μέγα Αλέξανδρο, στο όνομα της ιστορίας μας, στο όνομα των παιδιών μας, στο όνομα της φιλετικής μας καταγωγής, να δεσμευτούμε όλοι ότι θα αγωνιστούμε μέχρι τελευταία ζανίδος του αίματός μας για ένα εθνικό κοινωνικό κράτος το οποίο θα ελευθερώσει αυτή την πατρίδα, θα δημιουργήσει τις συνθήκες για την ανέλυξη του κάθε ενός Έλληνα, όχι μόνο οικονομικά, αλλά κυρίως πνευματικά. Γιατί η αντίσταση σε όλα είναι το πνεύμα, είναι η σοφία, είναι το μυαλό. Και μετά έρχονται τα μπράτσα και η όρεξη για αγώνα. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι αν δεν το κάνουμε εμείς, απλά θα μεταφέρουμε ένα χειρότερο βάρος στα παιδιά μας, στους επόμενους. Και δεν το έχουμε δικαίωμα αυτό. Γιατί όπως πριν από εμάς, χιλιάδες, εκατομμύρια Ελλήνων έδωσαν τα πάντα για να είμαστε εμείς ελεύθεροι, έτσι και εμείς ήρθε η ώρα να αγωνιστούμε για αυτούς. Στο όνομα αυτών και στο όνομα που έρχονται. Γιατί ο χειρότερος πόλεμος είναι ο πόλεμος που συμβαίνει εκ των έσω. Ο πόλεμος που κοιτάει να χτυπήσει τη φιλετική μας καταγωγή, τη φιλετική μας αλυσίδα. Αυτό που ενώνει τους προηγούμενους Έλληνες με τους επόμενους. Και αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από τη λαθροεισβολή που συντελείται, από τους μειχτούς γάμους Ελλήνων με αλλοδαπούς, με αυτή την κατάδια που έχουν δημιουργήσει έναν σύγχρονο μαζάνθρωπο σε έναν ελιστικό κόσμο όπου οι αξίες, ρίζα, ιστορία, αίμα, πνεύμα, Ελλάδα θέλουν να τις κατατήσουν παροχημένες έννοιες. Σε όλο αυτόν τον κόσμο που έχουν δημιουργήσει, σε όλο αυτό το τερατούργημα
Θα σηκώσουμε το ανάστημά μας και εκεί που οι άλλοι γονάτισαν, εμείς θα σας σταθούμε όρθιοι. Όχι γιατί είμαστε σίγουροι ότι θα νικήσουμε, αλλά γιατί είμαστε σίγουροι ότι δεν αντέχουμε άλλη ήττα. Σε όλους αυτούς λοιπόν υποσχόμαστε ότι όσες διώξεις και να μας κάνουν, όσες φορές και να μας χτυπήσουν, όσους συναγωνιστές και να στείλουν στη φυλακή, εμείς θα είμαστε εδώ, όρθιοι. Είτε λίγοι, είτε πολλοί. Είτε μόνοι, είτε με πολλούς. Και πριν κλείσω την ομιλία μου, δεν θα σας κουράσω άλλο, θα αναφερθώ στους Έλληνες των Σκοπίων. Τους ξεχασμένους Έλληνες των Σκοπίων που παρακαλάνε να πάρουν ελληνικά διαβατήρια και το ανθελληνικό κράτος τους έχει ξεχάσει. Και τους έχει ξεχάσει γιατί δεν τους συμφέρει. Όχι αυτό μόνο, αλλά αυτούς που τους πληρώνουν. Τους ιονιστές που τους πληρώνουν, τους υπάλληλους εδώ πέρα και το που μας το παίζουν πρωθυπουργοί, υπουργοί, βουλευτές. Είναι οι φυτευτοί του παγκόσμιου συστήματος. Αυτοί οι Έλληνες περιμένουν κάποια στιγμή να τους επισκεφτούμε. Και να τους επισκεφτούμε όχι σαν τουρίστες. Ζήτω η μία ιερή αιώνια Ελλάς! Ζήτω! Λοιπόν, όπως ο Προμηθέας είχε κλέψει τη φωτιά από τους θεούς για να τη χαρίσει στην ανθρωπότητα, με ανώτερο συμβολισμό βέβαια τη σοφία και την ελπίδα, αλλά και την κάθαρση που μπορεί να υπάρξει μέσω της φωτιάς, έτσι και εμείς σήμερα ανάβουμε αυτές τις δάδες μας με σκοπό να μεταλαμπαδεύσουμε όλες τις αξίες και τις αρχές που έχουμε πάρει από τους προγόνους μας, αλλά και για να φωνάξουμε δυνατά και περήφανα πως ακόμα και αν προσπαθήσουν να μας κάψουν όλο το ελληνικό έθνος, να ξέρουν ότι το ελληνικό έθνος ήταν, είναι και θα συνεχίσει να είναι ο φάρος και η ακτίδα φωτός που χρειάζεται η ανθρωπότητα για να νικήσει το σκοτάδι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ζήτω η αιώνια Ελλάς! Ζήτω! Εθνικός ύμνος, ψηλά οι σημαίες. 1, 2, 3, φωνή! Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διάμετρα η γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά. Ζήτω το έθνος! Ζήτω!